Τώρα, αν θέλετε να πάμε στην ελληνική περίπτωση, η απάντηση είναι ότι η ελληνική κοινωνία έρχεται από άλλο δρόμο. Έρχεται από το δρόμο της δημοκρατίας που ζούσε μέσα στα κοινά, αυτό που λένε κοινότητες. Που σημαίνει τι? Ότι είναι άλλο πράγμα κάποιος να βγει από τη φεουδαρχία και να ψάχνει να δει πώς είναι ο ελεύθερος άνθρωπος, και άλλο πράγμα είναι να είναι κάποιος ελεύθερος άνθρωπος και μάλιστα να αυτοκυβερνιέται. Ο ένας που ψάχνει να δει πώς είναι ο ελεύθερος άνθρωπος αναθέτει στο πολιτικό αφεντικό του, το πολιτικό κόμμα, την αρμοδιότητα να τον θεσμοθετήσει, να θεσμοθετήσει την ελευθερία του και να τον βοηθήσει. Λειτουργεί ως μάζα πολιτική. Δεν έχει πολιτική αξίωση. Ο άλλος, ο Έλληνας, όταν είχε την αρμοδιότητα να πηγαίνει στα κοινά, στις κοινότητες, κακώς τις λέμε αλλά για να συνεννοούμαστε, είναι οι πόλεις κράτη της αρχαιότητας όπως εξελίχθηκαν. Αυτή είναι η θεμελιώδης κοινωνία των Ελλήνων. Πήγαινε λοιπόν στη μάζοξη και έλεγε αυτό είναι το πρόβλημά μου. Η χήρα, το ορφανό, ο φυλακισμένος, αν δείτε τα συντάγματα των ελληνικών κοινών της τουρκοκρατίας, θα εκπλαγείτε. Δεν έχουν σχέση με τα σημερινά, είναι του μέλλοντος, γιατί είναι δημοκρατικά. Αυτό, Ε, ναι. Όταν καταργήθηκε λοιπόν με απόφαση των Βαβαρών του Όθωνα η πόλη και η δημοκρατία, ρητός απαγορεύονται οι συνελεύσεις. Τι σημαίνει απαγορεύονται? Το εξηγεί. Δεν είναι νοητό, λέει, αυτός ο αγράμματος, ο αγρίκος λαός, ο αμόρφωτος, ο ιδιοτελής να ασκεί πολιτική διοίκηση. Αυτή είναι για μας, τους εκλεκτούς. Δεν έχεις δικαίωμα να έχεις αυτοκυβέρνηση δηλαδή. Και σου παίρνω εγώ την εξουσία και γίνομαι ελαίο Θεού. Γιατί ο μονάρχης δεν εκλέγεται. Άρα λοιπόν Ναι. αυτός ο οποίος στερήθηκε τη δυνατότητα να πηγαίνει στο Δήμο και να διαπραγματεύεται τα προβλήματά του, όταν την αρμοδιότητα του Δήμου, την πολιτική αρμοδιότητα του την πήρε ο βουλευτής, ο υπουργός ή οποιοδήποτε άλλος, τι έκανε? Πήγαινε σε αυτόν να λύσει το πρόβλημά του. Να του το πελατειακό σύστημα. Πήγαινε να διαπραγματευτεί την ψήφο του. Θα σου δώσω την ψήφο μου εάν μου δώσεις αυτό που σου ζητάω. Και ο πολιτικός δεν είχε κανένα λόγο, αφού απέναντί του είχε ένα ιδιώτη, να μην συναλλάσσεται με τον ιδιώτη αντί να έχει μια μάζα απέναντί του, μια κοινωνία δηλαδή που στέκει με συγκεκριμένο αίτημα την απελευθέρωσή της. Με άλλα λόγια, το πελατειακό σύστημα στην Ελλάδα, η πελατειακή παρέκκληση στις άλλες χώρες, στην Ελλάδα έγινε σύστημα από την κομματοκρατία. Γιατί? Διότι το πολιτικό σύστημα της απολυταρχίας και μετά της εκλόγιμης μοναρχίας που είχαμε ήταν αναντίστοιχο με την πολιτική ανάπτυξη της κοινωνίας. Η κοινωνία έχει πολιτική ατομικότητα και διαπραγματεύεται και αυτή την ψήφο που έχει για τον μονάρχη. Δεν είναι μάζα για να συναντιέται ως μάζα με τον πολιτικό, ο οποίος πολιτικός στη συνέχεια ασκεί πολιτικές μάζας, δηλαδή συλλογικότητας. Έστω έτσι. Δηλαδή το ελληνικό κράτος, έτσι όπως τα λέτε, δεν έχει ολοκληρωθεί ποτέ, διότι δεν μας άφησαν ποτέ να είμαστε ο εαυτός μας. Προσέξτε, το ελληνικό κράτος είναι αποτέλεσμα της ήττας της Επανάστασης. Η Επανάσταση ξεκίνησε με τη φιλοδοξία να απελευθερώσει τον ελληνισμό και τα ιστορικά του εδάφη, δηλαδή ουσιαστικά τη Μικρασία και τη Βαλκανική. Λοιπόν, για λόγους που έχω εξηγήσει στα γραπτά μου και στο τελευταίο μου για την ιστορία του ελληνικού κόσμου, η Επανάσταση απέτυχε. Η Επανάσταση είχε δύο στοιχεία. Το ένα είναι το εδαφικό, όπως το περιέγραψα. Το άλλο ήταν το πολιτιακό. Το πολιτιακό έλεγε ότι δεν θέλουμε απολυταρχία. Θέλουμε το κράτος, όπως λέγεται, της κοσμόπολης. Αυτό που θα είχε μέσα και τις πόλεις, τα κοινά, και θα είχε δημοκρατική συγκρότηση στο σύνολό του. Όταν λοιπόν γίνεται ο διάλογος στη συνέχεια μέσα από τους εμφυλίους που προκάλεσαν οι Κοραΐδες, η πλευρά δηλαδή της δυτικής υποτέλειας, της ευρωπαϊκής υποτέλειας, η Μαυροκορδάτη, ένας τυπικός πράκτορας της Αγγλίας στην εποχή της Επανάστασης που προκαλούσε τους εμφυλίους διότι τους ήθελε η Αγγλία. Είναι ιστορική η ομολογία των Άγγλων γιατί υπονόμευσε το Δημήτριο Υψηλάντη και οδήγησε στους εμφυλίους, ο Μαυροκορδάτος. Όταν λοιπόν τάσαμε στο σημείο της απόγνωσης, γίνεται διάλογος, και είναι ο Καποδίστριας εδώ, ότι δεν πρέπει να έχουμε μοναρχία. Και λένε όλοι μετά,
μα είναι όρος της απελευθέρωσής μας. Οι μεγάλες δυνάμεις δηλαδή για να δεχθούν να δημιουργηθεί αυτό το μη βιώσιμο κράτος έθεσαν κάποιες προϋποθέσεις. Δύο εξ αυτών ήταν να επιβληθεί απολυταρχία, δηλαδή να μας πάνε πολύ πιο πίσω από την προσολώνια εποχή και να γίνουμε προτεκτοράτο. Μπήκαν πολλά επίπεδα θέσμησης της ιδιότητας του προτεκτοράτου από το μονάρχη που επέβλεπε το σύνολο μέχρι άλλες εξαρτήσεις και που στο τέλος γίνανε και ιδεολογικές εξαρτήσεις. Σήμερα αυτό το πολιτικό καθεστώς το υποστηρίζουν οι υπέρμαχοι, οι θεράποντες της κρατικής διανόησης στην Ελλάδα και βεβαίως όλη η άρχουσα τάξη με πρώτη την πολιτική. Είναι δηλαδή μια κατάσταση όπου βλέπουν τον ελληνισμό μέσα από το πρίσμα του κράτους της απολυταρχίας, με άλλα λόγια με τα μάτια του δυτικού και του ανατολικού εννοείται, που δεν έχει καμία σχέση με τα μάτια τα δικά μας και όχι με τα μάτια του παρελθόντος του ελληνικού, της ελληνικής ιστορικότητας που είναι τα μάτια της δημοκρατίας. Δεν είναι το αν δεχόμαστε ή όχι την ιστορία μας. Είναι μοναδικό φαινόμενο χώρας που έχει τέτοια ιστορία και την αρνούμαστε και την αντιμετωπίζουμε με απέχθεια και μίσος. Ενώ άλλες χώρες που δεν έχουν ιστορία κλέβουν από εδώ, κλέβουν από εκεί, κλέβουν και από τον εαυτό τους και συγκροτούν παρελθόν ιστορικό για να νομιμοποιήσουν την ύπαρξή τους. Το δικαίωμα στην ύπαρξή του. Αυτή είναι η διαφορά.